κάθε μαθητής πρέπει να έχει τη δυνατότητα και να πετύχει και να αποτύχει. Πρέπει να μπορέσει να πετύχει μετά από προσπάθεια, έτσι ώστε να αντιληφθεί στο τέλος ότι ό,τι κέρδισε ήταν μέσα από τις δικές του δυνάμεις και με αυτόν τον τρόπο χτίζει και την αυτοαποτελεσματικότητά του και αίσθηση ότι μπορεί να τα καταφέρει. Αντίστοιχα όμως πρέπει να μάθει και να αποτυγχάνει, γιατί και η διαχείριση της αποτυχίας είναι στόχος του σχολείου αφενός και αφετέρου καταλαβαίνει ότι η αποτυχία είναι κομμάτι της διαδικασίας μέσα από την οποία θα καταφέρει και ο ίδιος να γίνει καλύτερος. Το κάθε μάθημα ήταν μια πρόκληση, παύλα πρόσκληση. Σε προκαλούσε να προσπαθήσεις να εντρυφήσεις, να καταλάβεις το περιεχόμενο του μαθήματος, γιατί όσο πιο βαθιά προσπαθούσες να μπεις σε αυτή τη διαδικασία, τόσο πιο πολλά έπαιρνες και από αυτή. Στα μαθήματα της χασμάθειας είναι ωραίο που υπάρχει μια δυσκολία, αλλά δεν την αντιλαμβάνεσαι από την αρχή, διότι σου δίνει ένα πρόβλημα με σκοπό να στοχίσεις, έτσι ώστε να θες να μάθεις πώς έπρεπε να το λύσεις, με αποτέλεσμα όταν μάθεις και πώς είναι ο σωστός τρόπος που έπρεπε να το σκεφτείς, σου μένει στο μυαλό και μετά το χρησιμοποιείς γενικότερα και για άλλες φορές. Το σύστημα υποστήριξης του σχολείου έχει ρόλο να δημιουργεί απαιτήσεις από τα παιδιά. Πρέπει να σου δείξει πώς να φτάσεις στα όρια σου, πώς να προσπαθήσεις, πώς να ξεπεράσεις τα όρια σου. Δεν γίνεται να σου φαίνεται αυτονόητο. Έχουμε μπερδέψει και νομίζουμε ότι το εύκολο είναι και ευχάριστο. Αλλά στην πραγματικότητα, η ευχαρίστηση, η πραγματική ευχαρίστηση κρύβεται στη δυσκολία. Στο να καταφέρεις κάτι το οποίο δεν είναι αυτονόητο ή το οποίο τουλάχιστον δεν μπορούσες να καταφέρεις μέχρι πριν από λίγο. Άρα, δεν μπορείς να βάλεις ένα παιδί σε ένα περιβάλλον στο οποίο το μαθαίνεις, το διδάσκεις, το βάζεις σε μια διαδικασία να συνηθίσει να λιμνάζει ψάχνοντας το εύκολο, έτσι ώστε να μπορεί να νιώθει ότι πετυχαίνει. Δεν χτίζει την αυτοπεποίθησή του, δεν χτίζει την αυτοεκτίμησή του, δεν νιώθει ότι είναι ικανό να πετύχει όταν υπάρχει δυσκολία. Και άρα στο μυαλό του ταυτίζει το ευχάριστο με το εύκολο. Εμείς βάζουμε τα παιδιά να οργάνωσουν ένα πάρτι, να φτιάξουν μια εκδρομή, να κάνουν μια καινούρια γεύση σοκολάτας. Είναι εύκολο? Όχι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν σημαίνει ότι δεν είναι ευχάριστο. Άρα, όταν θα καταφέρεις και θα έχεις φτιάξει το δικό σου παιχνίδι, θα έχεις φτιάξει το δικό σου escape room, θα έχεις φτιάξει τη δικιά σου σοκολάτα, τη δικιά σου γεύση χυμού, θα έχεις φτιάξει το δικό σου πάρτι και θα ξέρεις ότι τώρα που είμαι εγώ εκεί, εγώ το έχω οργανώσει. Ξέρω πόσο λεφτά έχει κάνει, πόσοι έχουν έρθει, πόσους έχω πει να φτάσουν, πώς έχω φτιάξει τα φαγητά, τις τούρτες, τα πάντα. Ήδη όλο αυτό σου δίνει μια ικανοποίηση, ακόμα και όταν το πάρτι μπορεί να μην είναι τέλειο. Γιατί ξέρεις ότι πίσω από αυτό κρύβονται τα μαθηματικά, κρύβεται η γλώσσα, κρύβονται όλα τα πράγματα τα οποία χρειάστηκες να μάθεις, να προσπαθήσεις, να βάλεις σε μια σειρά, έτσι ώστε να καταφέρεις να φτάσεις μέχρι εδώ. Άρα, αυτό που λείπει από τα παιδιά είναι μια στοχοθέτηση η οποία να είναι πάνω από τη ζώνη ετοιμότητάς τους. Είναι μια στοχοθέτηση η οποία να τα βοηθάει να αλλάξουν επίπεδο ετοιμότητας και να φτάσουν σε κάτι άλλο. Να μην νιώθουν ότι στο σχολείο απλά πηγαίνεις γιατί έτσι πρέπει, χωρίς να περιμένεις κάτι από αυτό. Όταν ένα παιδί έρχεται στη χαρισμάθεια, ξέρει ότι εκτός από το μάθημα το οποίο θα παρακολουθεί, θα πρέπει να επιλέξει και ένα project. Κάθε χρόνο τα παιδιά έχουν να διαλέξουν ανάμεσα σε πάρα πολλά project. Ανεξάρτητα από τα ενδιαφέροντά τους, καταφέρνουμε να ασχολούνται τελικά με κάτι που τους αρέσει και να είναι κινητοποιημένα στο μάθημα. Πιστεύω πως το αγαπημένο μάθημα που έχω κάνει ποτέ στη χαρισμάθεια ήταν όταν ξεκινήσαμε για πρώτη φορά τα project και έπρεπε να σκεφτούμε πάρα πολλά πράγματα και είχαμε πολλές αρμοδιότητες. Με δυσκόλεψε λίγο, αλλά θεωρώ ότι με βοήθησε πάρα πολύ ως άνθρωπο, γιατί κατάφερα να κατακτήσω κάποια σημεία και να δείξω σε κάποιους που πίστευαν ότι είμαι αδύναμη τις δυνατότητές μου. Το να εντάξουμε τα project στη μαθησιακή διαδικασία είναι εξαιρετικά χρήσιμο. Οι μαθητές καλούνται να αξιοποιήσουν όσα διδάσκονται στο σχολείο, διευρύνουν τις γνώσεις τους και με επιμονή και υπομονή προσπαθούν να φτάσουν σε έναν στόχο, έχοντας πάντα στο μυαλό τους ότι μπορεί και να αποτύχουν.
Έτσι καταφέρνουν να ξεπεράσουν το φόβο της αποτυχίας, χτίζουν αυτοπεποίθηση, ανθεκτικότητα, συγκέντρωση και όταν συνειδητοποιήσουν την αλλαγή αυτή στη στάση και στη συμπεριφορά τους, καταλαβαίνουν ότι το μάθημα και τους επηρεάζει αλλά και τους αφορά. Και τα projects ήταν μια διαδικασία η οποία απαιτούσε από εμάς να καταβάλουμε σημαντική προσπάθεια, σημαντική σκέψη και από όλο το πλαίσιο των μαθημάτων ο αυτοσκοπός ήταν να καταφέρουμε να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας. Σίγουρα το να δουλεύει σε ομάδες έχει και δυσκολίες, αλλά παρόλο που οι δυσκολίες είναι αρκετές, πιστεύω πως η δουλειά γίνεται πιο εύκολα καθώς μοιράζεται στα άτομα και ο ένας καλύπτει τα θετικά και τα αρνητικά του άλλου, οπότε είναι πιο εύκολο εν τέλει. Τα παιδιά λοιπόν σε ομάδες καθώς δουλεύουν καλλιεργούν την κριτική τους ικανότητα, τη φαντασία, την επικοινωνία. Καλούνται να βρουν λύσεις για ένα πρόβλημα, ένα αληθινό πρόβλημα και επίσης να μάθουν να είναι υπεύθυνοι αυτών των αποφάσεων που πήραν. Επίσης τα παιδιά μας μαθαίνουν να σέβονται ο ένας τη γνώμη του άλλου. Καταλαβαίνουν πως όλες οι γνώμες είναι πάντα ευπρόσδεκτες, κάτι που τους καλλιεργεί και την αυτοπεποίθηση. Επίσης, απενοχοποιείται το λάθος, γιατί μαθαίνουν ότι ακόμα κι αν με βάση την λύση που αποφασίσαμε όλοι μαζί να πάρουμε δεν είχαμε το αποτέλεσμα που θέλαμε, θα κληθούμε όλοι μαζί να σκεφτούμε ξανά τι πρέπει να αλλάξουμε. Κάτι για παράδειγμα σε μια κατασκευή όπως ένα γρανάζι, κάτι στον κώδικά μας, μια εντολή. Επομένως τα παιδιά όλα μαζί συναποφασίζουν, σέβονται, αλληλεπιδρούν και έτσι αναπτύσσουμε ενσυναίσθηση, επιμονή, ανθεκτικότητα, υπομονή. Το δύσκολο πιστεύω σε αυτό είναι το γεγονός ότι πρέπει σε μια ολόκληρη χρονιά να είσαι μαζί με 4 άτομα και να προσπαθείτε να λύσετε όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε και ο καθένας να καλύπτει τις αδυναμίες του άλλου ώστε να φτιαχτεί μια αλυσίδα που να μην μπορεί να σπάσει και να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Υπάρχει γενικά η παρανόηση στο σχολείο ότι οι μαθητές δεν πρέπει να αποτυγχάνουν, δεν πρέπει να απογοητεύονται, αλλά στην πραγματικότητα όταν ένας δάσκαλος δείχνει ότι έχει απαιτήσεις από τους μαθητές του, τους δείχνει ότι τους έχει εμπιστοσύνη, τους δείχνει ότι πιστεύει σε αυτούς, ότι πιστεύει ότι μπορούν να τα καταφέρουν. Και τους μαθαίνει με αυτόν τον τρόπο ότι ακόμα και οι αποτυχίες οι οποίες έρχονται στην πορεία είναι κομμάτι της διαδικασίας και ότι τα σημαντικά πράγματα κερδίζονται μέσα από προσπάθεια. Είναι πάρα πολύ σύνηθες όταν το σύστημα υποστήριξης του σχολείου δεν δημιουργεί απαιτήσεις, να έρχεται το σύστημα υποστήριξης της οικογένειας και να πει: ξέρεις τι γίνεται, θα μπορούσε το παιδί μου να πάει και καλύτερα. Και αφού θα μπορούσε να πάει και καλύτερα, θα του δημιουργήσω εγώ απαιτήσεις. Τι συμβαίνει εκεί? Εκεί ο ρόλος της οικογένειας, που είναι καλύπτω συναισθηματικά το παιδί ανεφόρον, πια αντιλαμβάνεται το παιδί ότι η συναισθηματική κάλυψη έρχεται υπό τον όρο ότι εγώ θα καλύψω τις δικές σου απαιτήσεις. Κάτι το οποίο θα κινητοποιήσει αρχικά το παιδί. Α, να, κοίτα, δεν μου ζήτησαν πολλά. Άμα κάνω αυτό, μετά είναι πάρα πολύ χαρούμενοι με μένα. Και το παιδί προσπαθεί και τα καταφέρνει. Και ο γονιός λέει: κοίτα να δεις τι ωραία που τα έκανα. Αφού, να, το κινητοποίησα το παιδί και τώρα καταφέρνει περισσότερα. Αποδεικνύει και στον εαυτό του ότι εγώ είχα δίκιο, μπορούσε το παιδί να καταφέρει παραπάνω και άρα νιώθει καλά. Πού οδηγεί αυτό? Το παιδί χτίζει την ταυτότητά του γύρω από την ικανότητά του να πετυχαίνει και νιώθει ότι οι γονείς του το αποδέχονται επειδή πετυχαίνει. Όχι για αυτό που είναι, αλλά για αυτό που κάνει. Και το επίπεδο δυσκολίας ανεβαίνει. Και ανεβαίνει. Και ανεβαίνει. Και βλέπεις κάποια στιγμή ένα παιδί να έχει φόβο αποτυχίας. Βλέπεις ένα παιδί να έχει αγχώδη διαταραχή. Γιατί? Μα γιατί αν αποτύχει στην επόμενη πρόκληση, δεν αποτυγχάνει απλά σε μια πρόκληση. Καταργείται η ταυτότητά του. Όλο αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί αν είχε δημιουργήσει την απέτηση το σχολείο, τότε το παιδί ήξερε ότι ακόμα και να αποτύχει δεν έγινε τίποτα, γιατί θα πέσει σε ένα δίχτυ ασφαλείας, το οποίο είναι οι γονείς του, το οποίο το δέχονται πάντα. Άρα, αντί να έρθει το σχολείο και να πει ότι πρέπει να δημιουργήσουμε απαιτήσεις, δεν προστατεύουμε το παιδί αν δεν δημιουργήσουμε απαιτήσεις. Ίσα-ίσα το βάζουμε σε κίνδυνο, γιατί θα δημιουργήσουν απαιτήσεις οι γονείς του. Και άρα θα διαραγεί εκείνη η σχέση.
Εμένα είναι ο ρόλος μου, είμαι ο προπονητής του. Είναι ο ρόλος μου να του δημιουργήσω απαιτήσεις. Δεν είναι ότι άμα τσακωθούμε ή άμα φωνάξω ή άμα του πω κοίτα δεν με έχεις απογοητεύσει, έγινε κάτι, έπαθε κάτι το παιδί. Δεν βασίζεται από μένα συναισθηματικά να καλυφθεί. Αν τον μπαμπάς, η μαμά πει με έχεις απογοητεύσει, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Άρα αντί να έρθει ο γονιός και να πει στο σχολείο, κοίτα να δεις, δεν μπορεί το παιδί σε αυτό το επίπεδο, δημιουργήστε του κάποιες απαιτήσεις, γιατί λιμνάζει, κουράζεται. Αντιμετωπίζοντας τα παιδιά όχι για αυτό που είναι, αλλά για αυτό που μπορούν να κάνουν σαν γονείς, ουσιαστικά τα κλειδώνουμε μέσα σε μια ζώνη ασφαλείας αυτών που μπορούν να πετύχουν, αυτών που ξέρουν ότι μπορούν να πετύχουν πριν καν προσπαθήσουν. Όταν υπάρχουν παιδιά τα οποία βιώνουν μια εσωτερική ένταση μέσα τους, ενδεχομένως κάτι το οποίο να προέρχεται από το οικογενειακό περιβάλλον, δυσκολεύονται πολύ στο να προσαρμοστούν στην τάξη και κατ' επέκταση να ελευθερώσουν τις γνωστικές τους ικανότητες, δηλαδή να μπορέσουν να προσέξουν, να μπορέσουν να οργανωθούν μέσα στο μάθημα και αυτό δεν διευκολύνει σίγουρα τη μάθησή τους. Πολλές φορές στην τάξη συναντούμε μαθητές οι οποίοι έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση, είναι συναισθαλμένοι και θεωρούμε ότι αυτό που μπορούμε να κάνουμε για να τους βοηθήσουμε είναι να δημιουργήσουμε έναν εύκολο τρόπο για να μπορέσουν να μάθουν, να μην φέρουμε καμία δυσκολία μπροστά τους. Τις περισσότερες φορές, αν λειτουργήσουμε έτσι, τους έχουμε καταδικάσει να μην μπορέσουν ποτέ να απελευθερώσουν το δυναμικό τους. Αυτό που πρέπει να καταλάβει ένας εκπαιδευτικός είναι ότι όταν βάζουμε τη δυσκολία μέσα στην εκπαίδευση, αυτό όχι μόνο δεν αποστερεί την απόλαυση από το παιδί στην εκπαιδευτική διαδικασία, αλλά του δείχνει ότι ο τρόπος με τον οποίο θα μπορεί να καταφέρει πράγματα στη ζωή του είναι μέσα από την προσπάθεια. Και άρα στην ουσία ο εκπαιδευτικός είναι υπεύθυνος να μπορέσει να ενθαρρύνει το παιδί, να ανακαλύψει ποια είναι τα όρια του, τι μπορεί να καταφέρει, ποιες είναι οι αδυναμίες του, πώς ο φόβος αποτυχίας είναι κάτι το οποίο θα το πάει πίσω, πώς η αποτυχία είναι ένα κομμάτι της ζωής του και πώς μπορεί αυτό να το αγκαλιάσει και να το κάνει δύναμή του. Όταν βάζεις πάρα πολύ χαμηλά τον πύχη για να μπορούν όλα τα παιδιά να ξεπεράσουν τον πύχη αυτόν σε οποιοδήποτε πεδίο μέσα στο σχολείο, νομίζεις ότι χτίζεις την αυτοπεποίθηση των παιδιών, λες και το σχολείο είναι αυτός σκοπός. Λες και το παιδί δεν θα βγει ποτέ έξω στην κοινωνία, δεν θα δει ποιες είναι οι πραγματικές προκλήσεις, δεν θα δει ποιο είναι ένα πραγματικό επίπεδο δυσκολίας. Δεν το έχεις προετοιμάσει για τίποτα, του έχεις δημιουργήσει μια ψευδαίσθηση ότι είναι τέλειο, το έχεις βάλει μέσα σε μια γυάλα και ξαφνικά βγαίνει έξω στην πραγματικότητα και του κόβονται τα πόδια. Και καταλαβαίνει ότι δεν έχει προετοιμαστεί για τίποτα. Σκέψου να πηγαίνει σε μια προπόνηση, να σου λένε ότι μπράβο, είσαι τέλειος, είσαι μια χαρά, δεν χρειάζεται ούτε να κάνεις εξάσκηση σε σουτ, ούτε να κάνεις τρέξιμο, ούτε να κάνεις οτιδήποτε. Ξαφνικά πήγε να μπες μες στον αγώνα, γιατί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Προφανώς γιατί δεν έχεις μάθει να κάνεις κάτι. Άρα πρέπει να φύγει αυτή η αντίληψη του ότι τα παιδιά θα έπρεπε να μπαίνουν στο σχολείο, να νιώθουν όλα ότι είναι φανταστικά, όλα είναι υπέροχα, όλα είναι εύκολα και να περιμένουν να βγουν έξω από το σχολείο για να ξεκινήσουν να εκπαιδεύονται. Δεν με πειράζει που είναι δύσκολα τα μαθήματα, διότι άμα έχεις καμία δυσκολία, μπορούν να σε βοηθήσουν με έναν τρόπο χωρίς να σου δώσουν την απάντηση. Δεν πρέπει να μαθαίνουμε ότι τα ευχάριστα πράγματα είναι τα εύκολα. Το μαθαίνουμε απλά και μόνο γιατί έχουμε τυλίξει την αυτοεκτίμησή μας και την αυτοπεποίθησή μας γύρω από την ικανότητά μας να τα πηγαίνουμε καλά σε αυτά που μας δίνουν, σε αυτά που μας βάζουν. Και όχι γύρω από το να περνάμε καλά με αυτά που μας αρέσουν. Αν κάναμε αυτή την απλή μετάβαση, το έχω αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση επειδή περνάω καλά με αυτά που μου αρέσουν, θα μπορούσαμε να έχουμε ξεκλειδώσει δυνατότητες από παιδιά τα οποία θα έχουν απογειωθεί. Τα παιδιά μου δεν νιώθουν πλέον απογοήτευση όταν κάτι δεν το καταφέρουν. Λένε πάμε ξανά, ξαναπροσπαθώ, ξανά, μέχρι να πετύχω τον στόχο μου, μέχρι να φέρω ένα αποτέλεσμα. Δεν με απασχολεί τόσο το τι αποτέλεσμα θα φέρω, γιατί είμαι καλά με τον εαυτό μου όταν ξέρω ότι τα έδωσα όλα. Οι πιο πετυχημένοι άνθρωποι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα κατακτήσουν ανθεκτικότητα και προσαρμοστικότητα. Είμαστε σε μία εποχή όπου τα πάντα αλλάζουν με ραγδαίους ρυθμούς.
Αν δεν καταφέρεις να προσαρμοστείς στους ρυθμούς αυτούς, ό,τι και να καταφέρεις σήμερα, αύριο θα έχει καταστραφεί. Αν δεν αντέχεις να φας το ξύλο για να φτάσεις μέχρι να προσαρμοστείς, πάρα πολύ απλά δεν μπορείς να προσαρμοστείς, δεν έχεις αυτή την ευκαιρία. Άρα η ανθεκτικότητα και η προσαρμοστικότητα καθορίζουν εάν σε βάθος χρόνου όντως μπορείς να πετύχεις. Το δύσκολο δεν είναι πάντοτε να φτάσεις στην κορυφή. Μερικές φορές είναι το δύσκολο να μείνεις στην κορυφή. Άρα το να πετύχεις κάτι και να φτάσεις σε ένα επίπεδο είναι εντάξει. Θα βάλεις μεγάλη προσπάθεια, θα βρεις πηγές, θα ψάξεις να βρεις πράγματα, θα φτάσεις κάπου, είναι ok. Το να μείνεις εκεί απαιτεί πολλές φορές ακόμα και να καταργήσεις τον εαυτό σου για να φτιάξεις κάτι νέο. Αυτό μπορεί να το μάθει το παιδί μέσα στο σχολείο. Μπορεί να καταλάβει ότι αυτό που έκανε στην πρώτη και στη Δευτέρα και στην Τρίτη, εκεί που έκανε κατασκευαστικές προκλήσεις, που έφτιαχνε δικά του πράγματα, καινούρια κτλ. Όλα αυτά, μεγαλώνοντας, να δει ότι τελικά έπρεπε να τα καταργήσει γιατί δεν ήταν σωστά και έπρεπε να κάνει κάτι άλλο. Κάτι που ήταν καλύτερο. Μεγαλώνοντας και πηγαίνοντας στο γυμνάσιο, να δει ότι τελικά αυτά που πρότεινα έπρεπε να τα καταργήσω γιατί υπήρχε κάτι άλλο. Άρα διαρκώς να μπει το παιδί σε μια διαδικασία αυτοβελτίωσης. Να καταλάβει το παιδί ότι τα ίδια του τα έργα, η ίδια του η δουλειά πρέπει να αναθεωρηθεί. Να υπάρχουν σχήματα μέσα τα οποία ανακυκλώνονται και να δίνουν στο παιδί τη δυνατότητα να καταλάβει ότι με τη διαφορετική ετοιμότητα που έχει σε διαφορετικές φάσεις της ζωής του, ο ίδιος θα μπορούσε να έχει προτείνει πολύ διαφορετικά πράγματα απέναντι στις ίδιες προβληματικές. Και όχι να λέμε κάποιες προβληματικές δεν θα έπρεπε να τις αγγίζουν τα παιδιά γιατί είναι μικρά. Και άρα, μόλις πάνε στο πανεπιστήμιο και μόλις μάθουν κάποια πράγματα και μόλις βγουν από αυτό, τότε θα πρέπει να ξεκινήσουν τα παιδιά να ασχολούνται με αυτά τα πράγματα. Ας ασχοληθούν σε ένα πολύ πιο χαμηλό επίπεδο. Ας ασχοληθούν και ας μην τα καταφέρουν. Δεν είναι κάτι. Δεν πρέπει το παιδί να μάθει να λύνει τα νηστές για να ασχοληθεί με την θεωρία της σχετικότητας. Μπορεί να καταλάβει την έννοια της θεωρίας της σχετικότητας και ας μην λύσει τους τανιστές. Ας τους λύσει μετά στο πανεπιστήμιο. Δεν έγινε κάτι. Δεν γίνει το παιδί να μην μπορεί να καταλάβει την εξελικτική θεωρία του Δαρβίνου. Γιατί όντως, για να μπορέσεις να την καταλάβεις επαρκώς και πλήρως, θα πρέπει να είσαι πάνω από μια ηλικία. Ωραία, μπορεί να καταλάβει όμως τι σημαίνει φυσική επιλογή. Εννοώ ότι μπορεί να πάρει έννοιες, μπορείς να μιλήσεις για πράγματα με τα οποία θα δουλέψει το μυαλό του. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να μάθει μεθοδολογίες. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να μάθει μεθόδους με τις οποίες θα λύνει πράγματα. Πρέπει να δουλέψει τον τρόπο που σκέφτεται. Μου άρεσε πέρυσι η φιλοσοφία που ασχοληθήκαμε με έννοιες που δεν τις είχαμε ξαναγνωρίσει και αυτό που καταφέραμε κυρίως να αποκτήσουμε είναι να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, πώς θα αντιδρούσαμε, είπαμε τι είναι η δικαιοσύνη, τι είναι το όφελος και αυτά είναι πράγματα τα οποία στην κοινωνία είναι έννοιες που πρέπει να τις αντιλαμβάνεσαι και σε βοηθούν πολύ όταν βγαίνεις έξω στην κοινωνία και το γεγονός ότι τις έμαθα από την 5η Δημοτικού, τουλάχιστον στο βαθμό που μπορούσα να τις αντιληφθώ, με κάνει πολύ χαρούμενο. Το αγαπημένο μάθημα είναι που μάθαμε για το εξωτερικό και το εσωτερικό σημείο προσδιορισμού. Μου άρεσαν πολύ εκείνα τα μαθήματα που κάναμε για τη βιολογία, που είχαμε μάθει για τα εμβόλια, είχαμε μάθει για το αίμα, για τους τύπους αίματος, για τις συμβατότητες, για το πώς προέκυψε η ζωή και όλα αυτά. Και αυτό που έχει περισσότερη σημασία για μένα είναι ότι βλέπω παιδιά να εμπλέκονται ενεργά σε ενότητες δύσκολες για εμάς τους ενήλικες. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο τρόπο να διαδίδουμε τη μάθηση και πιστεύω ότι με αυτούς μπορούμε να μάθουμε καλύτερα αυτά που μας διδάσκουν οι δάσκαλοι στο σχολείο. Και γενικότερα πάντα αυτό που μας έλεγε ο κύριος Αλέξανδρος ήταν ότι όταν πηγαίνουμε για το αδύνατο, τότε είναι ξεκάθαρο ότι τα πράγματα από ένα σημείο και μετά θα αρχίσουν να είναι δύσκολα. Πολλές φορές τα παιδιά κολλάνε με τα παιχνίδια γιατί στην ουσία τους δίνουν την αίσθηση ότι μπορούν να πετύχουν έναν στόχο τον οποίο πριν δεν μπορούσαν. Στο πλαίσιο τώρα της εκπαίδευσης μπορεί αυτό να συμβεί και μέσα στη σχολική τάξη. Δηλαδή ο εκπαιδευτικός να εμπλέξει τους μαθητές μέσα στην διαδικασία, μέσα στη μαθησιακή διαδικασία, δημιουργώντας τους απαιτήσεις και έτσι
τα παιδιά να καταφέρουν αυτά που πριν θεωρούσαν ότι δεν μπορούσαν. Οι μαθησιακοί στόχοι επιτυγχάνονται με έναν τρόπο που για τα παιδιά είναι αρκετά διασκεδαστικός και παιχνιώδης πολλές φορές και μαθαίνουν μέσα από το παιχνίδι, μέσα από την ανακάλυψη, αλλά και μέσα από πράγματα που φαίνεται ότι τους ενδιαφέρουν και τις ενδιαφέρουν πολύ. Ο εκπαιδευτικός δεν νιώθει ότι είναι μέρος της δουλειάς του η κινητοποίηση του μαθητή. Δεν νιώθει ότι αν το παιδί δείχνει ενδιαφέρον ή δεν δείχνει ενδιαφέρον, αυτό είναι αποτέλεσμα της δουλειάς του. Αυτό το κατάλαβα όταν άρχισα να κάνω επιμορφώσεις σε εκπαιδευτικούς και λέγανε υπάρχουν παιδιά που είναι πιο εύκολο τέλος πάντων και παρακολουθούν το μάθημα, άλλα παιδιά που κοιτάνε απ' έξω και δεν υπήρχε πουθενά στην περιγραφή της δουλειάς ότι κοίτα, το να είναι ενδιαφέρον το μάθημά σου είναι μέρος, είναι κομμάτι της δουλειάς σου. Το να μπορείς να μιλήσεις σε κάποιον με το λεξιλόγιο το οποίο έχει μάθει να ακούει, να μην έχεις έναν ξύλινο λόγο, να υπάρχει μια θεατρικότητα, να υπάρχει ένα χιούμορ, το να μπορεί να καταλάβει ότι αυτή τη στιγμή κάνω ένα μάθημα μέσα από ένα παιχνίδι, μέσα από ένα κόμικ, μέσα από μια ιστορία, μέσα από κάτι το οποίο ξέρω ότι με κάποιον τρόπο σε αφορά και σε ενδιαφέρει. Ή ακόμα και να σου αναδείξω για ποιο λόγο αυτό που μαθαίνεις τώρα, ακόμα και αν δεν υπάρχει κανένα παιχνίδι, καμία ιστορία, κανένα κόμικ, αυτό το οποίο σου μαθαίνω τώρα, μπορώ να σου δείξω ποια είναι η πρακτική του σημασία. Αν ένα παιδί μπαίνοντας μέσα στην τάξη καταλάβαινε ότι αυτό το οποίο μου λες, εγώ αύριο θα μπορώ να είμαι καλύτερος όταν θα βγω έξω, στην καθημερινότητά μου, όχι στη δουλειά μου, στη συναναστροφή μου με τους άλλους, στο πώς θα πάω να αγοράσω κάτι από ένα σούπερ μάρκετ, στο πώς θα μπορέσω να διαλέξω παπούτσια. Αν καταλάβαινε ότι αυτό που του λες όντως το αφορά, η προσοχή του θα ήταν εκεί. Ήταν αναπόσπαστο στοιχείο των μαθημάτων το χιούμορ και τα αστεία και νομίζω ότι και για μας τα παιδιά το είχαμε συνδέσει πάρα πολύ το χιούμορ με τη διαδικασία των μαθημάτων και γι' αυτό άλλωστε ήταν πιο εύκολο και για μας να προσέξουμε στο μάθημα. Δηλαδή υπήρχαν μαθήματα που ήταν συνεχόμενα 3-3,5 ώρες και δεν υπήρχε λεπτό που παιδιά δεν προσέχανε στο μάθημα. Δηλαδή ήταν συγκεντρωμένα σε όλη τη διαδικασία του μαθήματος, ενώ στην τυπική σχολική διαδικασία, για να κάνω και αυτή τη σύγκριση τώρα που μου ήρθε στο μυαλό, ίσως πάνω από 15-20 λεπτά για πολλά παιδιά να είναι δύσκολο να συνεχίσουν να προσέχουν. Μ' αρέσει κιόλας ότι δεν είναι με έναν τρόπο πολύ δύσκολο να κατανοήσει κάποιος και ας είναι πολύ δύσκολα τα μαθήματα και τα θέματα για τα οποία μιλάμε. Μ' αρέσει π.χ. που μια φορά φτιάχναμε πύργους από χαρτιά, μια άλλη μαγειρεύαμε κάτι κεκάκια και τρουφάκια και γενικά ότι κάνουμε διάφορα ενδιαφέροντα πράγματα για να κατανοήσουμε δύσκολα μαθήματα. Έχουμε παιδιά τα οποία από τα 3, τα 4, τα 5 έχουν εκπαιδευτεί να προσλαμβάνουν πληροφορία με πάρα πολύ μεγάλες ταχύτητες και πολυμεσικό υλικό. Θες να είναι ταινίες, θες να είναι σινεμά, τηλεόραση, βίντεο στον υπολογιστή και ξαφνικά μπαίνουν σε μια τάξη και βλέπουν κάποιον άνθρωπο να γράφει στον πίνακα «Άρα τώρα θα...» και βλέπει το παιδί να κοιτάει έξω το παράθυρο και λέει «Έχει διάσπαση προσοχής». Το παιδί έχει φτάσει εδώ και 3-4 χρόνια να εκπαιδεύεται να προσλαμβάνει με ταχύτατους ρυθμούς πληροφορία. Δεν γίνεται να κρατήσεις τη συγκέντρωσή σου σε αυτόν τον ρυθμό πληροφόρησης. Άρα, αντί να πεις ότι το μάθημά μου κάπως θα έπρεπε να έχει γίνει διαφορετικό, θα έπρεπε να έχει γίνει πιο ευχάριστο, θα έπρεπε να έχει γεύσεις, αρώματα, εμπειρίες, χρώματα, μουσικές, να μπαίνει μέσα το παιδί και να λέει πάμε σε μια περιπέτεια. Πάμε να ανακαλύψουμε με όλους τους κινδύνους και τις δυσκολίες που μπορεί να έχει μια ανακάλυψη. Όταν βγαίνεις να κάνεις μια περιπέτεια, όταν θα σε κυνηγήσουν πειρατές, θα πεις πω πρέπει να ξεφύγουμε, πρέπει να βρούμε τρόπο. Ναι, μας πετύχανε με το κανόνι, βουλιάζει το καράβι, τι θα κάνουμε, πώς θα κλείσουμε την τρύπα. Το ζητούμενο λοιπόν είναι να βάλεις το παιδί σε μια περιπέτεια. Να νιώσει ότι είναι ζωντανό μέσα στην τάξη.
όχι να τα αποκοιμήσεις. Με αυτόν τον τρόπο και μέσα από την αφήγηση, τη δημιουργική γραφή, το θέατρο, τα παιδιά μπορούν να μπουν σε ένα ρόλο διαφορετικό από το ρόλο που έχουν αυτή τη στιγμή στην τάξη, στην παρέα τους ή στην οικογένειά τους. Έτσι δημιουργείται ένα πλαίσιο στο οποίο τα παιδιά είναι πιο ανοιχτά στη διαφορετικότητα, αντιμετωπίζουν κάθε κατάσταση με περιέργεια και αποδοχή και όχι με κριτική και μπορούν να δημιουργήσουν πιο ουσιαστικές σχέσεις με τους συμμαθητές τους, με την οικογένειά τους και με τους εκπαιδευτικούς που έχουν γύρω τους. Η χαρισμάθεια μπορεί να κάνει ένα παιδί να νιώθει ότι ανήκει μέσα στην τάξη, γιατί έχει την ευκαιρία να κάνει ό,τι ερώτηση θέλει και αυτή δεν θα κριθεί, αλλά θα απαντηθεί σε αυτόν. Και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει στην ουσία, να αποτύχει, να πετύχει, να κάνει κάτι διαφορετικό, το οποίο πολλές φορές σε κάποιο σχολείο δεν θα το αποδεχόντουσαν και ήταν σωστό. Το σχολείο θα πρέπει να δίνει έμφαση πέρα από τις γνωστικές ικανότητες των παιδιών, την καλλιέργεια γνωστικών ικανοτήτων και στην συναισθηματική τους ισορροπία και κυρίως στη συναισθηματική τους ανάπτυξη. Τα παιδιά έχουν ανάγκη να βρίσκονται σε ένα πλαίσιο στο οποίο διασκεδάζουν, περνάνε όμορφα, αποκτούν την αίσθηση του ανήκειν. Πριν έρθω στη Χαρισμάθεια, ενώ καθημερινά κατάφερνα να κάνω το μάθημα όπως έπρεπε, να φτάσουν τα παιδιά να κατακτούν τους στόχους που είχαμε θέσει αναμάθημα, εγώ στο τέλος της ημέρας αισθανόμουν ότι κάτι δεν έχω κάνει καλά. Αισθανόμουν ότι δεν έχω καταφέρει να επικοινωνήσω με όλους τους μαθητές μου. Αισθανόμουν ότι δεν είχα καταφέρει να περάσω στα παιδιά τη χαρά και το όραμα που έχω εγώ για την εκπαίδευση. Μέχρι που το 2019 τυχαία ανακάλυψα τη Χαρισμάθεια. Έτυχε να παρακολουθήσω ένα σεμινάριο που έγινε τότε στο TEDx και εκεί συνειδητοποίησα ότι βρήκα ένα μέρος για να είμαι ο εαυτός μου. Φαίνεται ότι το να είσαι εκπαιδευτικός είναι ιδιαίτερα απαιτητικό επάγγελμα. Ξέρετε, όταν τα παιδιά προσπαθούν να επιλέξουν τι θα κάνουν, η τάξη φαίνεται μια χαρά, κανείς όμως δεν καταλαβαίνει τι γίνεται από πίσω. Έχεις να αντιμετωπίσεις ένα σύνολο παιδιών, ένα σύνολο χαρακτήρων και προσωπικότητων και πρέπει να μπορέσεις μέσα σε αυτό το πλαίσιο να τους δώσεις ό,τι καλύτερο μπορείς. Να έχεις μια τάξη στην οποία να υπάρχει αλληλεπίδραση, κοινωνική και γνωστική, κριτική σκέψη, δημιουργικότητα, έκφραση συναισθημάτων, έκφραση άποψης. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, από μόνο του είναι πάρα πολύ απαιτητικό. Αν βάλουμε επιπλέον και τη διαφοροποιημένη εκπαίδευση, αυτό είναι ένα επιπλέον στοιχείο που τα πράγματα τα κάνει πολύ πιο προκλητικά, εγώ θα έλεγα. Δεν θα ξεχάσω τη στιγμή που μας ζητήθηκε στο σεμινάριο να σχεδιάσουμε ένα λογότυπο για τη Χαρισμάθεια. Εγώ σχεδίασα ένα γλάρο και αφού τον σχεδίασα, συνειδητοποίησα ότι τελικά μάλλον ο γλάρος αυτός δεν ήταν το λογότυπο της Χαρισμάθειας, αλλά ήμουν εγώ που είχα καταλάβει ότι πρέπει να πετάξω. Σημασία έχει γιατί γίνεται κάποιος εκπαιδευτικός. Και η πρόκληση στην τάξη είναι αυτό που μας κάνει και εμείς να βελτιωθούμε στην εκπαιδευτική, γιατί αν θέλουμε να το δούμε και από την άλλη πλευρά, η διαφοροποιημένη διδασκαλία μας κάνει και εμάς καλύτερους. Άρα ουσιαστικά και εμείς γινόμαστε καλύτεροι, γιατί προσπαθούμε να βρούμε καινούργια πράγματα, να ψάξουμε, να τα συνδυάσουμε, να το προσαρμόσουμε στην τάξη μας και να βοηθήσουμε και τα παιδιά. Νομίζω ότι το κύριο χαρακτηριστικό που σημαίνει Χαρισμάθεια για εμένα είναι ότι πλέον μπορείς να καταλάβεις την ταυτότητά σου, να βρεις ποιος πραγματικά είσαι και σιγά σιγά να ανακαλύψεις τα πατήματά σου σε αυτό το δρόμο που πολλές φορές δεν είναι και τόσο εύκολο. Τα μαθήματα της Χαρισμάθειας πιστεύω πως με έχουν βοηθήσει να συναναστρέφω με άλλους ανθρώπους, επειδή έχουν διευρύνει πάρα πολύ τους οριζοντές μου και με έχουν βοηθήσει να σκέφτομαι με διαφορετικό τρόπο. Άρα η Χαρισμάθεια για μένα είναι μάλλον
ο τρόπος με τον οποίο γνωρίζω τον εαυτό μου καλύτερα. Ονειρευόμαστε μια εκπαίδευση με χιούμορ, φαντασία, μια περιπέτεια που να απευθύνεται σε κάθε παιδί ξεχωριστά, που να το βοηθάει να φτάσει στα όρια του, να αναπτύξει τις δεξιότητες του, αλλά να το βοηθάει να ισορροπήσει και συναισθηματικά. Ονειρευόμαστε ένα σχολείο με προσωπικότητα. Δεν φτάνει όμως να ονειρευόμαστε. Πρέπει να το κάνουμε και πραγματικότητα. Ονειρευόμαστε μια εκπαίδευση με χιούμορ, φαντασία, μια περιπέτεια που να απευθύνεται σε κάθε παιδί ξεχωριστά. Φτιάξαμε βιβλία πλήρως διαφοροποιημένα, τα οποία δίνουν όλες τις πληροφορίες στον εκπαιδευτικό, του δίνουν όλη την πληροφορία που χρειάζεται για να μπορεί να μπει έτοιμος μέσα σε μια τάξη και τα αποτελέσματα τα οποία έχουμε αυτή τη στιγμή είναι τρομακτικά. Όταν εφάρμοσα λοιπόν το πρόγραμμα την πρώτη χρονιά, οι άλλες δασκάλες ήταν εξαιρετικά περίεργες στο τι γινόταν μες στην τάξη. Για πρώτη φορά έβλεπαν μία πρώτη δημοτικού τόσο ζωντανή. Μέναμε έκπληκτοι πώς τόσο μικρά παιδιά μπορούσαν να εμβαθύνουν σε έννοιες που είχαμε δουλέψει.